Όχι στη μυσαλλοδοξία. Η σημερινή μέρα είναι μέρα χαράς, γιατί από αύριο ένας φραγμός ακόμα μεταξύ μας καταργείται. Για να γίνει γέφυρα συνύπαρξης. Παρατηρώ και ολομέλεια του Αρείου Πάγου καθολικά, αλλά μιλάνε ψήλοι. Κυρία Μπακογιάννη, πριν από λίγο μας καλέσει του κύριου Καρατζαφέρη να συνεχίζει την ανεκδίκητη. Δικαιώματα και αξιοπρέπεια σε κάθεται αποθέσει αρχής υπέρ των νομοσχεδημότητες που επικράτησαν σε αυτό το ψήφισμα.